όσους παρευρίσκονται σήμερα εδώ πέρα σε αυτή την εκδήλωση διαμαρτυρίας που διοργανώνει η Πανλακωνική Συντονιστική Επιτροπή Αγροτών από όλη τη Λακωνία με βοήθεια του Εμπορικού Συλλόγου Σκάλας, των ταξιτζίδων, των αυτοκινηστών και όλων των ανθρώπων της περιοχής. Θα ήθελα να σας επισημάνω ότι η κίνηση αυτή δεν έχει χρώματα, δεν έχει ανήκουμε κάπου. Είναι όλοι από νέους αγρότες, ανεξάρτητους, χωρίς φορείς και χωρίς να υπαγόμαστε σε κάποιο κόμμα. Την κίνηση αυτή την ξεκινήσανε εδώ και 15-20 μέρες, 2-3 άτομα, αντιλαμβανόμενοι το έσχος που έχουν ψηφίσει οι πολιτικοί μας στο Ελληνικό Κοινοβούλιο που αφορά τα μέτρα, τα αντιλαϊκά μέτρα κατά των αγροτών. Για όσους δεν ξέρουν, αυτά τα μέτρα δεν είναι μέτρα τα οποία αφοράνε και δυσκολεύουν τους μεγάλους αγρότες. Δυσκολεύουν τους μικρομεσαίους. Γιατί το 13% φόρο θα το πληρώσουν όλοι. Έχουν δεν έχουν βιβλία εισόδων-εξόδων. Το τέλος επιτιδεύματος, την προκαταβολή για το επόμενο έτος θα το πληρώσουν όλοι. Έχουν δεν έχουν βιβλία. Σε αυτό πρέπει να το καταλάβουν όλοι. Τις τελευταίες μέρες έχουμε γίνει μάρτυρες μιας συνεχόμενης κοροϊδίας και ειδικά μετά τις χτεσινές εξαγγελίες όπου ουσιαστικά το 13% παραμένει. Το τέλος επιτιδεύματος θα το πληρώσουμε μετά από 3 χρόνια. Το 55% προκαταβολή που θα το πληρώσουν όλοι έγινε 27,5 και ούτω καθεξής. Υπάρχει ένας νόμος με πάρα πολλές ασάφειες και πάρα πολλά παραθυράκια έτσι ώστε να μας φορολογήσουν ακόμα περισσότερο. Εμείς είμαστε οι αγρότες όλοι και λέμε με μία φωνή. Δεν είναι ότι δεν θέλουμε να φορολογηθούμε. Να φορολογηθούμε, αλλά σωστά και δίκαια. Δεν θέλουμε κοροϊδίες, δεν θέλουμε μπεγμούς. Και ξέρουν όλοι πολύ καλά ότι αυτή είναι η αρχή. Και ο αγρότης πάντα πλήρωνε και πάντα θα πληρώνει. Όσοι λοιπόν πιστεύουν ότι στις πλάτες τις δικές μας θα ψηφίζουν νόμους και θα μας κοροϊδεύουν, να αυτούν να μας το πούνε όλοι από πρώτο χέρι. Και όχι να μας τυπάνε τις πλάτες στις συγκεντρώσεις. Εμείς με μία φωνή σήμερα διαμαρτυρόμαστε. Διαμαρτυρόμαστε για αυτή την κοροϊδία. Μαζί μας είναι όλη η Ελλάδα. Όλη η Ελλάδα έχει βγει στους δρόμους. Απλά η Λακωνία δεν μίλαγε ποτέ. Η Λακωνία δεν είχε βγει ποτέ στον δρόμο γιατί πάντα κάποιοι ελέγχανε την κατάσταση εδώ κάτω. Κάποιοι θέλαν τους βλάκονες να κοιμούνται γιατί είχαν εξασφαλισμένους και τους ψήφους και τη βοήθεια και το χτύπημα στην πλάτη. Γιατί όταν έρχονται αυτοί εδώ κάτω, τους χτυπάμε όλοι το χέρι στην πλάτη και θα έχουμε όλοι να τους πούμε βοηθήστε μας. Να μας βοηθήσουν πώς? Με τα μικροσπέδια? Όχι. Η παραγωγή μας αυτή τη στιγμή είναι στα δέντρα. Πουλάμε με 9 με 10 λεπτά και τα πορτοκάλια μας αυτή τη στιγμή είναι απόλυτα. Το ξέρουν όλοι. Είναι πεσμένα από τα δέντρα και δεν υπάρχει καμία μέριμνα. Αλλά θέλουν προκαταβολή για το επόμενο έτος. Θέλουν από τώρα να προεισπράξουν για το επόμενο έτος εμείς που έχουμε τα πορτοκάλια στα δέντρα. Δεν ξέρω ποιος έβγαλε αυτό το νόμο έκτρωμα, αλλά ξέρω ότι εμείς πρέπει να αντιδράσουμε με μία φωνή όλοι να βγούμε στους δρόμους. Η Συντονιστική Επιτροπή σήμερα εδώ πέρα καλεί όποιο θέλει να μιλήσει και να απευθύνει και τον χαιρετισμό. Δεν θέλουμε ανθρώπους οι οποίοι είναι αυτοί που βλέπουμε κάθε μέρα και τρέχουν για τα συμφέροντά μας και τόσο καιρό δεν κάνανε απολύτως τίποτα. Θέλουμε όποιος θέλει να έρθει να πάρει το μικρόφωνο από τον Εμπορικό Σύλλογο, από τους αυτοκινηστές, από τους αγρότες, να μιλήσει ελεύθερα και χωρίς ντροπές. Είμαστε εδώ πέρα όλοι οι ίδιοι. Δεν υπάρχει κανένας μεγαλύτερος και κανένας μικρότερος. Σας ευχαριστώ πολύ και θα ήθελα να σας ενημερώσω ότι το επόμενο βήμα μας είναι το μεσημέρι. Θα γίνει πορεία εφόσον κλείσουν και τα μαγαζιά Σκάλα να μην δυσκολεύσουμε τη ζωή του Εμπορικού Συλλόγου και των μαγαζιών. Θα φύγουμε από εδώ κομβόι όλα τα τρακτέρ και θα σας το παιδέσουμε μόνιμα για να το ξέρουν στο βενζινάδικο του Γιαννακάκου, πρώην ΣΕΛ. Εκεί θα είναι το μόνιμο μπλοκ από εδώ και πέρα. Χωρίς εκμεταλλεύσεις από κανέναν και χωρίς φωνές. Σας ευχαριστώ πολύ. Όποιος θέλει μπορεί να έρθει εδώ να πάρει το λόγο, να μιλήσει ελεύθερα και από τον Εμπορικό Σύλλογο και από τους αγρότες. Ότι ο λόγος ανήκει σε εσάς. Καλημέρα σε όλους. Αυτή η προσπάθεια δεν έπρεπε να γίνει τώρα, έπρεπε να έχει γίνει πάρα πολύ καιρό. Εμείς ο εμπορικός κόσμος σήμερα έχουμε κλείσει τα μαγαζιά μας διότι ο Δήμος Ευρώτα και εν γέννη η Επιδαύρου Λιμυρά, η περιοχή είναι καθαρά αγροτική. Και τα καταστήματα τα δικά μας, εάν δεν πάνε καλά οι αγρότες, δεν πάμε και εμείς καλά. Και γι' αυτό είμαστε όλοι μαζί, είμαστε μία αλυσίδα.
Οι φοροεπιδρομές που γίνονται από αυτό το κρατικό μηχανισμό μας έχουν κάνει να μην υπάρχει ρευστότητα, να μην μπορούμε να κάνουμε τίποτε. Πρέπει να παλέψουμε μακριά από πολιτική κομματική χρειά. Η τσέπη είναι μία για όλους. Εγώ δεν μένω στα κόμματα, μένω στον αγώνα που πρέπει να κάνουμε όλοι μαζί. Όλοι μαζί στον αγώνα, έμποροι και αγρότες και όλοι οι άλλοι φορείς οι οποίοι σήμερα μαθαίνω ότι είναι εδώ, αλλά πρέπει να παλέψουμε και εκτός Λακωνίας, όπως πηγαίνουν όλοι. Ευχαριστώ πολύ. Καλό αγώνα σε όλους μας. Καταρχήν, ένα μεγάλο ευχαριστώ από εκ μέρους της Συντονιστικής Επιτροπής για την πρώτη και ουσιαστική συγκέντρωση λακώνων, διαμαρτυρόμενων και αγανακτισμένων αγροτών. Είναι η πρώτη φορά στα χρονικά που η εικόνα μας πλέον παρουσιάζεται σε όλη την Ελλάδα, να καταλάβουν όλοι ότι δεν είμαστε δεδομένοι για κανένα. Εχθές το Κυβερνητικό Συμβούλιο υπό τον Πρωθυπουργό ήρθε να απαλύνει την καταστροφή. Ένα και κύριο που έχω να πω προς όλους. Θα γνωρίζετε ότι ο νόμος παραμένει σε ισχύ. Δεν μπορούν να καταλάβουν αυτοί οι άνθρωποι ότι δεν μπορούν να μας κοροϊδεύουν φόρους ζωής. Όταν ένας νόμος παραμένει σε ισχύ, με μία απλή υπουργική απόφαση μπορούν να αλλάξουν όποιες παραμέτρους του νόμου θέλουν. Και το ποσοστό του φόρου και το τέλος επιτιδεύματος και όλες όσες επιβαρύνσεις παραμένουν και μας κάνουν επιτιδευματίες. Τώρα ξεκινάμε τώρα. Ή αν αυτό γίνει μετά από 3 ή 4 χρόνια, που δεν μία σημασία έχει. Θέλω να απευθυνθώ προς όλους και να σας πω ότι ο αγώνας είναι διαρκείας με μία και μόνη απέτηση. Κατάργηση του νόμου και ουδεμία διαπραγμάτευση επί του νόμου αυτού. Το νόμο αυτό που ψήφισαν θα το πάρουν πίσω και είναι υποχρεωμένοι να το πάρουν πίσω γιατί το ψήφισαν χωρίς να τον διαβάσουν. Βγαίνουν σήμερα βουλευτές του Ελληνικού Κοινοβουλίου και δηλώνουν για μία ακόμη φορά ότι δεν ξέρουν τι ψηφίσαν. Λοιπόν, αφού δεν ξέρουν και αφού με αυτόν τον νόμο μας καταστρέφουν, θα τον πάρουν πίσω και ο διάλογος ξεκινάει από την αρχή με μηδενική βάση. Αυτό το αίτημα έχουμε. Διαπραγματεύσεις για το αν θα μας φάξουν πολύ, αν θα μας φάξουν λίγο, μία φορά ή συνεχόμενα. Δεν κάνουμε. Θα παραμείνουμε όλοι στο μετερίζει του αγώνα, θα παραμείνουμε όλοι ενεργοί στις κινητοποιήσεις μας μέχρι να καταλάβουν μέσα σε μία εβδομάδα το πολύ ότι αυτός ο νόμος θα καταργηθεί και θα καταργηθεί στην πράξη. Το βλέπουν και οι ίδιοι. Εχθές κάνα κάποιες τροποποίησεις. Αύριο περιμένουμε την αναστολή εφαρμογής του. Σας ευχαριστούμε όλους. Θέλουμε να παραμείνετε δίπλα μας γιατί θα πιστούν όλοι ότι η καταστροφή του Έλληνα αγρότη έχει συντελεστεί. Δεν θα τους αφήσουμε να αποτελειώσουν το έργο τους. Εάν θέλουν να δουν τα πιστήρια της καταστροφής, ας έρθουν εδώ, στην περιοχή της Νότιας Λακωνίας και ας περπατήσουν τα χωράφια όλων των καλλιεργειών. Να δουν την κατάδια μας, να δουν την καταστροφή μας. Η διαπραγμάτευση μαζί τους τελείωσε, θα εισπράξουν αυτά που έσπηραν. Ευχαριστώ. Πέρα από τους βόρειους που φάγανε και αρκετό κρύο για να έρθουν κάτω, τα παιδιά από το Γρονταμά, τα παιδιά από το Γεράκι και όλους όσους ήταν από πάνω, έχουμε και παιδιά από κάτω από το Ρασοπό, από τα Παπαδιάνικα, παιδιά από την Αρεόπολη. Όλους αυτούς να τους πούμε ένα μεγάλο ευχαριστώ που έχουν έρθει εδώ πέρα στη σκάλα, γιατί ο αγώνας είναι παραγωνικός. Όποιος από αυτούς θέλει να πάρει το λόγο και να έρθει να μιλήσει, το μικρόφωνο σήμερα είπαμε ανήκει στους αγρότες. Και όποιος αγρότης θέλει να έρθει,